Γεια σας παιδιά, σημερινό βίντεο μετά από τόσο καιρό παίζουμε Minecraft, αλλά θα κάνουμε ένα 1v1. Οπότε παιδιά δεν έχω ρωτήσει τώρα για τίποτα, αλλά άμα σας αρέσουν τα βίντεο μας κάντε ένα like και μια εγγραφή. Και επίσης από ό,τι βλέπω τελευταία το Fortnite έχει γίνει πολύ διάσημο, οπότε άμα εσείς παιδιά θέλετε να παίξουμε Fortnite μαζί με τον αδερφό μου ή να παίξω και μόνος μου, πείτε μου στα comments για να παίξω Fortnite, ok? Και τώρα αρχίζει το βίντεο. Και παιδιά, το fight αρχίζει σε 3, 2, 1 και πάμε. Οπότε ξέρω παιδιά, δεν έχω παίξει πολύ καιρό Minecraft, οπότε δεν είμαι τόσο καλός όσο ήμουνα. Αποκρύβεται. Παιδιά, πρέπει να πετάω. Τι λες ότι κρύβομαι? Αποκρύβεται. Τι κρύβομαι ρε? Παιδιά, το παιδάκι αποκρύβεται. Πώς το πάρεις? Πότε βρήκα. Τι κάνεις? Άργησες. Πολύ καλά. Έχω δει ένα water bucket. Τι βάζει? Δεν έχω ξαναδεί τέτοιο πάντα. Τι σπαθί έχεις? Παιδιά, το παιδάκι έχει τρέξει πιο πολύ από ότι τρέχουν οι περισσότεροι άνθρωποι σε ένα πιένα. Το γι' αυτό βλέπετε παιδιά, αλλά αυτό το παιδάκι δεν μπορεί να πάει στο φοβηθεί φίλα με αυτά που έχω κάνει. Από πού? Γιώργο, δεν μπορεί. Αλήθεια τώρα. Παιδιά, το κρύβεται, κρύβεται ρε. Εδώ. Να, δεν το κάνει. Easy peasy. Ότι μπορείς να πεθάνεις όταν στέλνεις ένα ender persona. Από ό,τι είδατε, εγώ είμαι καλύτερος σε εμένα, αλλά θα το πάμε στα 3. Οπότε θα αφήνουμε να πάρει τα πράγματά του. Όχι, δεν τα και χρειάζομαι τα λέμε σε λίγο. Δεν τα χρειάζομαι εκείνα. Και πάμε παιδιά στο δεύτερο fight. Οπότε στις 3, 2, 1 αρχίζουμε. Πήγες εδώ πέρα. Παιδιά, το παιδί δεν ξέρει τι έχω βάλει. Χάθηκες. Α, ξέχασα να πάρω ender pearls. Πολύ καλά. Όχι παιδιά, με έχει κάνει follow. Την ώρα μίλα και εσύ. Εγώ το ένα μήλο δεν έχω. Να παίξω τώρα όπως παίζω. Αλήθεια τώρα. Θυμάσαι ότι έχω ένα σπαθί ένα. Μου λάγκαρε. Dead. Δεν μετράει, μου είχε λαγκάρει τελείως. Μα την Παναγία. Ναι. Και 2-0 παιδιά.
Μα την Παναγία μου Οκ, είχε εντάξει, λαγκάρει. παιδιά, του είχε λαγκάρει, το είδα κι εγώ σε replay. Οπότε 1-0 θα κάνουμε rematch. Αλλιώς με κάτω. Οπότε πάμε, παιδιά, 1-0 και συνεχίζουμε το δεύτερο fight. Επειδή όπως σας είπα το προηγούμενο το είδα κι εγώ, ήταν lag. Οπότε 3-2-1, πάμε. Είχε ξεχάσει να πάρω και Enderpearl κι εγώ. Μου λαγκάρει κιόλας. Σταμάτησε. Καλά, πότε μπόρεσε να πάρεις όλα αυτά τα πράγματα? Εγώ έχω ένα σπαθί και λίγα το βέλη. Όνο, έκανα βαθιά. Πού είσαι? Πύργο, πού είσαι? Α, ναι. Σταματά και σε αυτό. Όχι τον αυτό μου, παιδιά. Όχι. Α, easy. Α, okay. Και Enderpearl και ίσως. Όλη την ώρα Enderpearl, σαν να φοβάσαι. Δεν φοβάμαι. Ναι, τότε για ποιο λόγο έχεις σε κάθε round Enderpearl? Δεν με κάνεις follow. Ναι, εσύ έχεις δίκιο. Άκυρο. Ξανά. Ίσα καλά. Όνο. Ωχ, ζω. Μου λαγκάρει ξανά. Λαγκάρει ξανά. Πώς φτάσεις? Πώς έφτασες ξανά αλλού? Το έχω, παιδιά, μην ανησυχείτε. Μου λαγκάρει ξανά. Κάτι έχει πάθει Το το παιδάκι. ίντερνετ μου. Το παιδάκι είναι το παιδάκι. Έχει και flaming. Οκ, ωραία. Ούτε box δεν πήρα. Τι άλλο έχω ξεχάσει? Να παίξουμε Bedwars έστω. Εννοείται το Enderpearl. Πόσο Enderpearl θα έχεις πάρει? Παιδιά, Λίγο, πάμε. τι είναι αυτό? Παιδιά, πάμε. Μου λάγκαρε για λίγο ξανά. Πίσω έχει ένα ζόμπι. Δεν είχα πω zombies. Μου follow. Τι έχεις και τριανά? Για let me follow you. Let me Μου κολλάει follow ξανά. you. Πάλι σε ξανά. Όχι λάβα, όχι λάβα. Α, όχι, λάβα. Α, ξέχασα ότι ακόμα παίζουμε. Δεν παίζει, παιδιά, να χάσουμε. Παιδιά, δεν πάει καλά αυτό. Παιδιά. Οκ. Πάμε, παιδιά. 2-0.
Οπότε παιδιά, αυτό είναι το βίντεο. Άμα σας άρεσε το βίντεο, ένα like και μια εγγραφή. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye bye guys.